Θα σου πω μια χαρακτηριστική ατάκα ενός από τους ανθρώπους αυτούς που έρχονται ότι. Έστω ότι υπάρχουν 30-50 άνθρωποι οι οποίοι από τον Απρίλιο του 2024 που άνοιξε η Λακάνη ακολουθούν αυτό το εστιατόριο και ό,τι κάνει συνειδητά και με πολύ μεγάλη συνέπεια και συχνότητα. Ναι. Τι θα ήθελες να πεις σε αυτούς τους ανθρώπους αν τους είχες μπροστά σου? Είναι ευγνωμοσύνη και είναι ο λόγος που υπάρχει η Λακάνη και συνεχίζει να χτυπάει καρδούλα και να ανάβει κόκκινη γραμμή και να προσφέρει όλο αυτό που προσφέρει και να ανοίγεται και σε άλλο κόσμο. Είναι ευγνωμοσύνη που τρέφει η Λακάνη απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους. Αυτοί οι άνθρωποι όμως συνήθως μοιράζονται αυτό που νιώθουν. Θα σου πω μια χαρακτηριστική ατάκα ενός από τους ανθρώπους αυτούς που έρχονται ότι μου έφτιαξε το σπίτι μου. Λέω δεν το καταλαβαίνω, ξέρεις. Ότι ξέρεις, σε αυτή τη δύσκολη εποχή που όλοι τρέχουν με τις δουλειές, ότι η Λακάνη τους έχει προσφέρει ένα μικρό σημείο στο οποίο πραγματικά μπορούν να έχουν φαγητό, το οποίο να είναι άξιο γεύσης, να είναι άξιο συγκίνησης, αν θέλεις, και συναισθημάτων σε αυτό που έχασαν με τους ρυθμούς της ζωής, οικογένεια, σχολεία, δουλειά, άγχος. Σε αυτούς τους ανθρώπους που σου εκφράζονται, γιατί δεν εκφράζονται κι όλοι, όπως και σε αυτούς τους οποίους πλέον γνωρίζουμε, γιατί το μαγαζί είναι σημείο που μπορεί να τους θυμηθείς. Είναι ευγνωμοσύνη που τρέφει η Λακάνη απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους.